Σε μια κατσαρόλα ρίχνουμε τα μύδια, το κρεμμύδι, την πάπρικα, αλάτι, πιπέρι και σβήνουμε με κρασάκι. Στη συνέχεια ανακατεύουμε πολύ καλά. Προσθέτουμε το νερό και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Προσθέτουμε τώρα το ρύζι μας, δηλαδή το πιλάφι. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Αφήνουμε να βράσει για περίπου 10 με 15 λεπτά. Ανακατεύουμε για να μην κολλήσει. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα σταδιακά. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, μπορείτε να σερβίρετε. Καλή σας απόλαυση!